υπάρχουν εύλογες ανησυχίες ή υπερβολικές ανησυχίες. Πάντως αυτό που ξεκινά το προσδιορίζω με τα δικά μου λόγια από μια κουβέντα, όχι του κ. Ταβούτογλου, αλλά από κουβέντες κυβερνητικών αξιωματούχων, αν θέλετε, του ιδίου του Προέδρου της Δημοκρατίας. Είναι μια προσπάθεια που έπρεπε να ξεκινήσει. Καθορίσαμε ένα σχετικά καλό πλαίσιο με αφορμή το κοινό ανακοινωθέν και πάμε σε μια ίστατη προσπάθεια που μας λέει ο διεθνής παράγοντας, αλλά και η Τουρκία είναι μονόδρομος. Θεωρώ, κύριε Μιλωνά, ότι το πλέον σημαντικό πέραν του κοινού ανακοινωθέντος είναι ότι υπάρχει μια ενεργός εμπλοκή των μεγάλων κέντρων αποφάσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, των Ηνωμένων Πολιτειών, του Λονδίνου αν θέλετε, σε μια περίοδο που όντως έχει αλλάξει ο γεωπολιτικός χάρτης. Ξέρετε, στην διαδρομή του Κυπριακού, ιδιαίτερα μετά την τουρκική εισβολή και κατοχή, στα 40 χρόνια αυτής της διαδρομής, η ελληνοκυπριακή διπλωματία είχε μόνον δύο εργαλεία τα οποία μπορούσε να χρησιμοποιήσει για να πιέσει την Τουρκία προς την κατεύθυνση της σωστής επίλυσης του κυπριακού προβλήματος. Το ένα ήταν η ενταξιακή, ο στρατηγικός στόχος των Τούρκων για ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση, και ο άλλος είναι η εξέβρεση ενεργειακών πόρων στην περιοχή. Το ένα το χαρτί, την ευρωπαϊκή ενταξιακή πορεία της Τουρκίας, αφού καταφέραμε εμείς την ένταξη τη δική μας, θεωρώ πως έχει ο λίγον ή πολύ εξασθενήσει. Γιατί ακριβώς η Τουρκία έχει αντιληφθεί μέσα από τις δικές της διαπραγματεύσεις ότι δεν είναι μόνο η Κύπρος ή η Ελλάδα το εμπόδιο της η ένταξη στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Υπάρχουν και πάρα πολλά άλλα αντιδράσεις ίσως στο κεφάλι. Βεβαίως το χαρτί το έχουμε. Δικαιούμαστε, έχουμε είναι ακόμα εκεί, αλλά επαναλαμβάνω έχει εξασφαλίσει. Επηρεάζεται και από άλλους παράγοντες, εννοείται. Ναι. Το μεγάλο χαρτί σήμερα είναι ακριβώς η εξέβρεση των μεγάλων όπλων, αν θέλετε, στη φαρέτρα της ελληνοκυπριακής διπλωματίας, είναι η εξέβρεση του φυσικού αερίου, των υδρογοναθράκων στην περιοχή. Είναι κρίσιμες οι στιγμές. Νομίζω ότι πρέπει να επικεντρωθούμε όλοι με χαμηλούς τόνους στον κεντρικό στρατηγικό στόχο, που δεν είναι άλλος από την επίλυση του κυπριακού προβλήματος και την ανατροπή των δεδομένων της εισβολής και της κατοχής. Χρειάζεται μετριοπάθεια, είναι μακρύς ο δρόμος. Αυτό που σας είπα, κύριε Κυπρανού, πριν πάω στον κύριο Αποστόλου, ότι υπάρχει μια λογική μονόδρομου, δηλαδή αισθάνομαι ότι περνιέται ένα μήνυμα ότι εάν δεν καταλήξουμε σε αυτό το δρόμο, στο τέρμα του δρόμου μάλλον, μετά είναι κρεμός που πέφτει μέσα. Είναι ένα δίλημμα πολύ δύσκολο για τον λαό. Δηλαδή αισθάνομαι ότι περιβάλλει όλους μας αυτό, ακόμα και εσάς και εμένα. Στη διπλωματία και στην πολιτική, κύριε Μιλωνά, δεν θεωρώ ότι υπάρχουν δρόμοι που τελειώνουν. Είναι μια συνεχής προσπάθεια. Αυτό το οποίο είναι γεγονός είναι ότι στα 40 χρόνια εισβολής και κατοχής έχουν δημιουργηθεί πάρα πολλά τετελεσμένα επί του εδάφους. Σίγουρα ο χρόνος δεν λειτουργεί προς όφελος της ελληνοκυπριακής πλευράς, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι η ουσία μιας λύσης του κυπριακού προβλήματος, που κατά την ταπεινή μου άποψη και την άποψη της παράταξης μου, είναι ότι αυτό το οποίο έχει κεφαλαιώδη σημασία είναι η διάρκεια της λύσης, η δυνατότητα δηλαδή αυτός ο λαός μετά που θα λύσει το κυπριακό πρόβλημα, όλοι οι νόμιμοι κάτοικοι του να μπορούν να επιβιώσουν και να δημιουργήσουν πάνω σε μια πατρίδα, αυτή η διάρκεια της λύσης και μέσα από το κοινό ανακοινωθέν, αν υπάρξει κατάληξη, επαναλαμβάνω, είμαστε στην αρχή, δεν είμαστε στο τέλος, διασφαλίζεται με την ρητή και ξεκάθαρη αναφορά ότι δεν υπάρχει η δυνατότητα απόσχησης ή ένωσης οποιαδήποτε συνιστώσας πολιτείας, και αυτόν θεωρώ ότι είναι εξόχως σημαντικό, γιατί επαναλαμβάνω, σημασία βεβαίως έχουν το περιεχόμενο της λύσης και οι λεπτομέρειες, αλλά η ουσία είναι μια λύση μέσα στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Ένωσης να έχει διάρκεια και να κρατήσει. Η Συμμαχία των Πολιτών, κύριε Αποστόλου, από το κοινό ανακοινωθέν έφτασε ακόμα και στο σημείο να ζητά και την παρέτηση του Πρόεδρου της Δημοκρατίας. Πολλοί μίλησαν για υπερβολικές αντιδράσεις ή ανησυχίες, οι οποίες έτσι κι αλλιώς θα γίνονταν διότι δεν θέλετε λύση του Κυπριακού ή σας ανησυχεί η λύση του Κυπριακού. Και σας μεταφέρω τα ερωτήματα όπως διατυπώνονται ομά. Καταρχήν, ξεκινώ με την παραδοχή ότι όλοι μας θέλουμε λύση του Κυπριακού. Ότι αυτή η κατάσταση δεν ευνοεί τον Κυπριακό ελληνισμό. Είμαστε μια χώρα υποκατοχή, υποπαράμονη κατοχή. Ερχόμαστε όμως στο προκειμένο.
η Συμμαχία Πολιτών δεν είναι έτοιμη να δεχτεί την όποια λύση. Ναι. Και αυτό πρέπει να ξεκινήσουμε να συζητούμε. Αν η όποια λύση θα φέρει θετικές εξελίξεις για τον κυπριακό ελληνισμό. Θεωρούμε ότι το κοινό ανακοινωθέν είναι απαράδεκτο. Γιατί παραβιάζει πράγματα τα οποία ήταν θέσεις αρχής της δικής μας πλευράς. Καταλύει την Κυπριακή Δημοκρατία και δεν υπάρχει κανένας ο οποίος όταν το διαβάσει σωστά, γιατί το έχω εδώ μπροστά μου, στην 4η παραγραφό, μιλάω ότι θα προκύψει νέο κράτος. Όταν λέμε ότι θα προκύψει νέο κράτος, τι σημαίνει? Ότι η Κυπριακή Δημοκρατία δεν διαλύεται? Αλλά το πιο απαράδεκτο. Θα σας πει κάποιος, σημαίνει ένα νέο κράτος από αυτό που είχαμε μέχρι σήμερα, διότι περί αυτού πρόκειται. Κοίταξε, έχουμε τη Ζηρίχη για το Λονδίνο, μιλάμε για ένα κείμενο. Θα έχουμε μια διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία. Μιλάμε για ένα κείμενο εκατοντάδων λέξεων. Υπονοείται την παρθενογένεση. Την παρθενογένεση υπονοώ. Δηλαδή, έχουμε ένα κείμενο μπροστά μας εκατοντάδων λέξεων. Και όχι τη συνέχιση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Αν ήθελε να περιλάβει την λέξη Κυπριακή Δημοκρατία, δεν νομίζω να ήταν πρόβλημα ακόμα 2 λέξεις στο κείμενο να συμπεριληφθούν. Αλλά το χειρότερο απ' όλα για εμάς το κείμενο είναι η 2η παράγραφος, η οποία μιλά για άλυτες πτυχές, ότι θα συζητηθούν μόνο οι άλυτες πτυχές. Τι εννοούμε λυμμένες πτυχές? Τι θεωρούνται λυμμένες πτυχές? Μόνο το έγγραφο το οποίο κατάθεσε ο κύριος Ντάουνερ για τις συγκλήσεις των δύο πλευρών, που έχει μέσα τις απαράδεκτες υποχωρήσεις του τέος πρόεδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας, οι οποίες έγιναν αποδεκτές και από τον κύριο Αναστασιάδη, που μιλούν μέσα για εκπεριτροπής προεδρία, παραμονή μεγάλου αριθμού επίκων, του οποίου μεγάλου αριθμού επίκων. Όλα αυτά θα είναι υποδιαπραγμάτευση, κύριε Αποστόλου. Δεν θα είναι υποδιαπραγμάτευση. Ναι. Από τη στιγμή που λέει ότι θα συζητηθούν μόνο οι άλυτες πτυχές του Κυπριακού. Ποιες θεωρούμε λυμμένες? Υπάρχει συγκεκριμένο έγγραφο το οποίο. Ο κ. Αναστασιάδης το ξεκαθάρισε από την αρχή ότι αυτά τα πράγματα θα είναι τα 6 κεφάλαια τα οποία θα συζητήσουμε στο επόμενο χρόνο. Γιατί όμως δεν γράφονται στο κοινό ανακοινωθέν αυτά? Ότι δηλαδή το θέμα του επικισμού, το θέμα της εκπεριτροπής προεδρίας, τις 4 ελευθερίες που δώσαμε στους Τούρκους επίκους δεν είναι θέματα τα οποία θα συζητηθούν. Τα μόνα θέματα τα οποία θεωρούνται λυμμένα είναι αυτά που καταγράφηκαν από τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών και τα οποία ο κύριος Αναστασιάδης στο προεκλογικό του πρόγραμμα, για να εκμεύσει την ψήφο συγκεκριμένης ομάδας του πληθυσμού, βγήκε και είπε ότι για εκείνον είναι κόκκινες γραμμές. Μάλιστα. Κύριε Αποστόλου, συγγνώμη, μια στιγμή. Είναι οι πρώτες εικόνες που παίρνουμε από το εσωτερικό που παρακάθισαν οι ηγέτες των δύο κοινοτήτων. Βλέπετε το τραπέζι, η κυρία Πατενχάιμ στην μέση με τους συνεργάτες της. Δεξιά της ο κύριος Αναστασιάδης και οι συνεργάτες του. Αριστερά της ο κύριος Έρογλου και οι συνεργάτες του. Θα τα ξαναδούμε τα πλάνα, βλέπετε κι εσείς. Λοιπόν, είναι στο τραπέζι, είναι ένα πι. Στη μέση η κυρία Πατενχάιμ που ρυθμίζει των συνομιλιών. Αυτό το τελετουργικό περισσότερο μοιάζει με. Το εναρκτήριο λάκτισμα είναι περισσότερο θυμοτυπική αυτή. Τουλάχιστον αυτή την εικόνα μας έδωσαν, θα δούμε. Ναι. Και διαδικαστική θα είναι ουσιαστικά η σημερινή. Σας διέκοψα, κύριε Αποστόλου, συγγνώμη. Να κλείσω απλώς με μια αναφορά του κύριου Κυπριανού όταν είπε ότι. Μπορούμε να βλέπουμε τα πλάνα, εντάξει, εμείς στην πορεία. Ναι. Γράφει μέσα ότι η Τουρκία δεσμεύεται ότι δεν θα διαλύσει το νέο. Την νέα ενωμένη ομόσπονδη Κύπρος απαγορεύεται. Θέλω να σας θυμίσω ότι και στο Σύνταγμα του 1960 απαγορεύονταν. Και το 1983, αν θυμάστε καλά, η Τουρκία ίδρυσε το ψευδοκράτος. Δηλαδή, εμείς ερχόμαστε σήμερα, καταλύουμε την Κυπριακή Δημοκρατία, που είναι το μόνο μας στήριγμα. Εννοείται αν καταλήξουν οι συνομιλίες, ή θεωρείτε ότι. Αν καταλήξουν οι συνομιλίες. Βάσει του κοινού ανακοινωθέντος. Γιατί εμείς υπάρχει ένα κοινό ανακοινωθέν το οποίο θεωρείται ότι είναι. Ζητώ συγγνώμη, θα σας το κάνω συχνά και τους δύο. Πάμε στο Γιώργο Γεωργιάδη. Κάτι έχει στο αεροδρόμιο και προηγούνται τα πάντα. Έλα, Γιώργο. Χαιρετώ και πάλι. Θα είναι ενδιαφέρον να ακούσουμε και τις απόψεις τουρκοκύπριων συναδέλφων που βρίσκονται εδώ. Έχω μαζί μου την Εσρά Ιγκούν από την εφημερίδα Χαβαντής για να μας πει πολύ σύντομα τις εκτιμήσεις των τουρκοκύπριων δημοσιογράφων για αυτή την πρώτη μέρα. Good morning. Good morning. Well, I have to say that there's a certain level of excitement in the north, at least. People are very hopeful that this time we cannot afford to fail again. So that this process is going to lead to a solution at last. And the fact that the US seems to be behind the process is something that is increasing the hopes.
The fact that there is a financial crisis on both sides, but also on the Greek Cypriot side, because before that was not the case, the south was the wealthier side. So all these things coming together increases the hopes. So we are hoping that we are following these negotiations for the last time. Thank you very much. Παύλο, είναι αισιόδοξη στην τουρκοκυπριακή πλευρά πως έφτασε η ώρα για λύση, πως υπάρχουν κάποιοι παράγοντες και βεβαίως η πίεση, αν θέλετε, το σπρώξιμο του αμερικανικού παράγοντα για μια σύντομη λύση και βεβαίως η οικονομική κρίση και στις δύο πλευρές, οι οποίες συνηγορούν πως ίσως να έχει στηθεί το κατάλληλο σκηνικό για μια διευθέτηση. Και το ρόλο των ΗΠΑ υπογράμμισε η συνάδελφος. Μας ξαναλες το όνομά της, Γιώργο, και την εφημερίδα Χαβαντής. Είναι η κυρία? Η κυρία Ερσάη Γκουν, από την εφημερίδα Χαβαντής. Ήταν καλή επιλογή σου, διότι είναι καθαρός ο λόγος της, Γιώργο, και χαμογελάς και μου αρέσει αυτό. Ήθελα να σου πω αν μπορεί να τη ρωτήσεις αν είναι σίγουρη και για την τελική επιθυμία της Άγκυρας και να μας το εξηγήσει γιατί η Άγκυρα θα ήθελε επιτέλους λύση. Βεβαίως. What do you think Ankara want this time? Do you think that they really want a solution? Because we are not sure about that. There are some statements from Mr. Erdogan, two separate states. Do you believe that Turkey is ready for the solution? Look, Turkey, I don't know what is in their heart, but they cannot afford, Turkey cannot afford to keep Cyprus divided. There will come a point sooner or later where Turkey is going to have to get the Cyprus problem solved. It can be now, it can be later, but Turkey cannot afford to keep this island divided. It is against their interests. No matter how much they resist, they will have to do it. It's against their bid to join the EU. It's against their bid to become a power in the region. It's against their bid to play a central role in the whole energy strategy in the region. So, I mean, the reason tells us that Cyprus has to be solved for Turkey to become all these things. Ξεκάθαρη τοποθέτηση της συναδέλφου είναι πως η Τουρκία δεν μπορεί πλέον να έχει άλυτο το Κυπριακό, είναι ενάντια πλέον στα συμφέροντά της. Μπορεί αυτή τη στιγμή να υπάρχει, είπε, μια σύγχυση, δεν ξέρω, είπε συγκεκριμένα και χαρακτηριστικά τι έχουν στην καρδιά τους. Αλλά αυτή τη στιγμή ένα άλυτο Κυπριακό είναι ενάντια στα συμφέροντα της Τουρκίας και σε ό,τι αφορά την Ανατολική Μεσόγειο και σε ό,τι αφορά το θέμα της ενέργειας και σε πάρα πολλά άλλα θέματα. Άρα, κάποια στιγμή, είτε τώρα είτε αργότερα, η Τουρκία θα πρέπει να λύσει αυτό το πρόβλημα. Γιώργο, κάτι τελευταίο σε σχέση ακριβώς με την προηγούμενη μας, εάν ο κύριος Έρογλου θα μπορούσε να αλλάξει κάτι σε αυτή τη διαδικασία, εάν και εφόσον είναι επιθυμία της Άγκυρας η επίλυση αυτή τη στιγμή του Κυπριακού. Εάν ο κύριος Έρογλου δηλαδή έχει την δική του ατζέντα σε σχέση με την ατζέντα της Άγκυρας. Βεβαίως. Do you think that Mr. Erdogan will follow the instructions from Ankara or he can do something else, take his own, has his own agenda for these negotiations? Well, we have seen what has happened before to a leader who went against Turkey's will. Denktash did that and he was sidelined. A new leader emerged among Turkish Cypriots. So Eroglu has two choices. Either he will go along with if Turkey's aim this time is to solve the Cyprus problem. Eroglu will either go along with that aim or he will be sidelined. Thank you very much. Ξεκάθαρη και πάλι εσά. Μας είπε πως έχει δύο επιλογές ο κύριος Έρογλου. Είτε θα ακολουθήσει την δική του ατζέντα, είτε θα ακολουθήσει τις οδηγίες της Τουρκίας. Και μας υπενθύμησε πως πριν από κάποια χρόνια ο Ρόφτεχτας, όταν ακολούθησε την δική του ατζέντα, μπήκε στο περιθώριο και έφυγε από την πολιτική σκηνή ουσιαστικά των κατεχομένων. Γιώργο, ευχαριστώ πάρα πολύ πραγματικά. Και αν υπάρχουν και άλλοι συνάδελφοι από τα κατεχόμενα ή από άλλα πρακτορία, θα είχε ιδιαίτερο ενδιαφέρον να τους ακούσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά και την κυρία. Κύριε Αποστόλου, σας έκοψα. Πήραμε μια γεύση από μια εφημερίδα, βέβαια, η Χαβαντής, έχει και η συνάδελφος που μια συγκεκριμένη γραμμή, την ακούσαμε και είχε πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ναι. Και ολοκληρώνω, κύριε Μιλωνά. Ανάφερε ο κύριος Κυπριανού ότι γράφεται ρητά στο κοινό ανακοινωθέν η λέξη απαγόρευση της απόσχησης. Σωστά. Και λέω ότι η Τουρκία το ξανά έκανε το συγκεκριμένο, ενώ έγραφε πολύ πιο σκληρές όρους, όχι μόνο απαγόρευση του ενιαίου του κράτους του 1960. Εμείς θα έρθουμε να διαλύσουμε τα πάντα, να δώσουμε τα πάντα, γιατί γράφεται μια λέξη και πρέπει να πιστέψουμε ότι πλέον
η Τουρκία άλλαξε χαρακτήρα. Εγώ θα σας διαβάσω μόνο μία πρόταση από την 7η παράγραφο του κοινού ανακοινωθέντος, που λέει ότι πρέπει οι δύο πλευρές, απαγορεύεται οι δύο πλευρές να προβαίνουν σε αρνητικές δημόσιες δηλώσεις. Πέρασαν 24 ώρες και ο κ. Νταβούτογλου αθέτησε το συγκεκριμένο από το κοινό ανακοινωθέν και βγήκε και είπε, το είχε και δημοσίευμα όλα τα κανάλια και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης στην Κύπρο, ότι το κοινό ανακοινωθέν, η βάση του κοινού ανακοινωθέντος συμπεριλαμβάνουν όλες τις πάγιες τουρκικές θέσεις. Ωραία, κύριε Κυπριανού. Δεν θέλω να σχολιάσω πραγματικά αυτά τα οποία λέει ο κύριος Αποστόλου, ότι απλά συγχύζει το κοινό ανακοινωθέν με πρόταση για επίλυση του κυπριακού προβλήματος, η οποία έχει τεθεί ενώπιον του κυρίαρχου λαού για δημοψήφισμα. Μακάρι να φτάσουμε σε αυτό το σημείο, στην καταληκτική δηλαδή συμφωνία, η οποία θα τοποθετηθεί ενώπιον του λαού, του κυρίαρχου λαού, για να αποφασίσει, και τότε θα έχουμε όλον τον χρόνο να σχολιάσουμε τις λεπτομέρειες. Πάντως υπάρχει, κύριε Κυπριανού, για να το βάλω στο τραπέζι, όντως θέμα, να μην μείνω μόνο στις δηλώσεις Νταβούτογλου, θέμα ερμηνείας των όσων συμφωνήθηκαν. Εκεί είναι η μεγάλη κουβέντα που γίνεται. Δηλαδή, αν η Τουρκία επιτέλους αυτά που λέμε τα εννοεί. Δηλαδή, εάν μιλάει για μια ευρωπαϊκή δημοκρατική χώρα, αυτόν ακριβώς το εννοεί. Ή το ερμηνεύει με το δικό της τρόπο. Για δύο κράτη, όπως ο Νταβούτογλου μιλά. Αυτόν ακριβώς είναι το κέντρο της ουσίας αυτού του οποίου ξεκινά, κύριε Μιλωνά, και πραγματικά έτσι είναι πολύ σημαντικές οι δηλώσεις της Τούρκου δημοσιογράφου. Η ανάλυση της ουσιαστικά, ναι, για το τι γίνεται. Μιλά ακριβώς για sideline. Είναι αυτό το οποίο λέγαμε πάντοτε, ότι η πολιτική απόφαση, εξού και ο Νίκος Αναστασιάδης θέλει να εμπλέξει την Τουρκία στη διαδικασία, η πολιτική απόφαση είναι στην Άγκυρα. Το κλειδί της λύσης είναι στην Άγκυρα. Και αυτό ακριβώς το παραδέχεται και η δημοσιογράφος από την Τουρκία. Το ξέρουμε όλοι. Δηλαδή, όχι όλοι. Κάποιοι μπορεί να μην το είχαν ξεκάθαρο στο μυαλό τους. Να νόμιζαν ότι συνομιλώντας για να συνομιλούμε σε ενδοκοινοτικό διάλογο χωρίς εμπλοκή της Τουρκίας και των ξένων δυνάμεων, ότι θα μπορούσαμε να λύσουμε τον Κυπριακό. Ήταν η γνωστή λύση από τους Κυπρίους για τους Κυπρίους. Αυτό το δόγμα το οποίο κατέρρευσε και κατέρρευσε διαχρονικά. Όχι μόνο επί διακυβέρνησης Δημήτρη Χριστόφια. Σίγουρα υπάρχουν δύο σημεία στο Κυπριακό. Πάντοτε το έλεγα, ήταν η προσωπική μου άποψη, ότι υπάρχει το σημείο Α και το σημείο Β. Το σημείο Α είναι η πολιτική απόφαση στην Τουρκία για επίλυση του κυπριακού προβλήματος, αφού ζυγίσει τα δικά της συμφέροντα και αποφασίσει ότι είναι προς το συμφέρον της. Γι' αυτό μίλησε και ο Τούρκος δημοσιογράφος για το συμφέρον της. Και το σημείο Β είναι η πραγματική επίλυση του κυπριακού προβλήματος. Υπάρχει μια μεγάλη απόσταση, κύριε Μιλωνά, από τη στιγμή που η Τουρκία θα αποφασίσει ότι θέλει να επιλύσει το κυπριακό πρόβλημα μέχρι την τελική μορφή της λύσης, είναι όλο αυτό που ονομάζεται. Είναι ο δρόμος που θα είναι ο δρόμος που ονομάζεται διαπραγμάτευση. Εδώ εκφράζονται και ανησυχίες, κύριε Κυπριανού, ότι η Τουρκία ακριβώς θέλει να περάσει στον πολιτικό και οικονομικό έλεγχό της, στην κυριαρχία της στην Κύπρο. Και οι πρόνοιες μιας λύσης θα πρέπει να συζητηθούν και να μας απασχολήσουν. Μπορεί να θέλει ότι νομίζει. Αλλά στη διαπραγμάτευση υπάρχει και μια άλλη πλευρά, η οποία για να οδηγήσει τα πράγματα να πάρουμε τηλέφωνα, συναδέλφοι, να πάρουμε μερικά τηλέφωνα. Δεν θα απευθύνονται στους. Συγγνώμη, κύριε Κυπριανού, επειδή παίρνουν τηλέφωνο ο κόσμος και θέλω να σας ρωτήσω τι είναι το κατάλοιπο εξουσίας, αν είναι καλό ή κακό και τα συναφή. Αλλά επειδή δεν θα το κάνουμε νομικό, θέλω να πω κάτι στον κόσμο. Αρνείται να σχολιάσει, οπότε δεν ξέρω αν θα μπει στη διαδικασία να. Κύριε Κυπριανού, μου επιτρέπετε μια στιγμή, μόνο μερικά δευτερόλεπτα, να πάρουμε 4-5 ενδεικτικά ο κόσμος πώς βλέπει την επανάληψη των συνομιλιών και αυτό το κλίμα. Πολύ σύντομα τα σχόλιά τους, τα τηλέφωνα να τα δώσουμε, 3-4 τηλέφωνα, να μην καθυστερήσουμε και πρέπει να ζητήσω συγγνώμη. Λοιπόν, αυτό το οποίο έλεγα είναι ότι σε αυτήν τη διαδρομή από το σημείο Α μέχρι το σημείο Β, δηλαδή μέχρι την καταληκτική συμφωνία η οποία θα τεθεί ενώπιον του λαού, υπάρχει μια μεγάλη διαδρομή. Εκεί ακριβώς είναι που πρέπει ο κυπριακός ελληνισμός, η ελληνοκυπριακή διπλωματία, εν Κύπρο και εν Ελλάδα, αν θέλετε, να συμφωνήσει στο πώς ακριβώς προχωρούμε. Ναι, αλλά η κοινή διακήρυξη δεν προσδιορίζει την ταχύτητα με την οποία θα κινούμαστε, δηλαδή αν θα τρέχουμε με 250 χιλιόμετρα με κίνδυνο ατυχήματος ή αν θα πάμε σοβαρά και μεστομένα και μετρημένα. Μακάρι κύριε Μίλωνα, μακάρι να προχωρήσουν οι συνομιλίες προς την κατεύθυνση που όλοι θέλουμε και ας κινηθούμε όσο το δυνατόν πιο γρήγορα. Δεν αναφέρομαι στην ταχύτητα όσον αφορά τις ανησυχίες που εκφράζονται όχι μόνο από τη Συμμαχία Πολιτών και από άλλες πολιτικές δυνάμεις. Ιδιαίτερα το δίκο και το δίκο μάλλον που θα έχουμε όλοι πάρα πολύ χρόνο να σχολιάζουμε τα επιμέρους θέματα. Εδώ ξεκινά μια προσπάθεια. Θέλω να δώσω το πολιτικό μήνυμα της έναρξης των διαπραγματεύσεων. Το πολιτικό μήνυμα είναι ξεκάθαρο. Είναι ότι ξεκινά μια διαδικασία στην οποία εμπλέκονται
πέραν της ελληνοκυπριακής και της τουρκοκυπριακής πλευράς, εμπλέκεται η Τουρκία, εμπλέκεται η Ελλάδα, εμπλέκονται τα μεγάλα κέντρα αποφάσεων, τα οποία με βάση, αν θέλετε, και την αλλαγή των γεωπολιτικών δεδομένων έχουν συγκεκριμένα συμφέροντα. Ξέρετε, κάποτε ο Βάσος Λυσσαρίδης μιλούσε και ήταν γνωστό για τα διαπλεκόμενα συμφέροντα. Τότε, ίσως και το δικό του κόμμα, δεν έβλεπε ακριβώς την ουσία αυτών των διαπλεκομένων συμφερόντων. Σήμερα, ο Νίκος Αναστασιάδης, μέσα από την διεθνοποίηση που έχει κάνει του Κυπριακού, με τις επισκέψεις σου στις Ηνωμένες Πολιτείες, στο Λονδίνο, στο Ισραήλ, έχει δημιουργήσει έναν κλίμα συμμαχιών. Δεν είναι τυχαίες ούτε οι αναφορές του κυρίου Μπαρόζο. Το timing, δηλαδή, η χρονική στιγμή είναι κέρια. Ούτε του κυρίου Μπάιντεν. Γι' αυτό να έχουμε λίγη υπομονή, να μπορούμε να διαβάζουμε και πίσω από τις γραμμές. Το κοινό ανακοινωθέν και τελειώνω. Καθορίζει σε γενικές γραμμές όλες τις απαιτήσεις της ελληνοκυπριακής πλευράς. Καθορίζει ότι το κράτος θα είναι μέλος του Οργανισμού μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μέλος του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Το κεκτημένο θα εφαρμόζεται, αφού μιλούμε για ευρωπαϊκή λύση, θα εφαρμόζεται σε όλη την επικράτεια της Κυπριακής Δημοκρατίας, όταν, επαναλαμβάνω, και αν φτάσουμε σε καταληκτική συμφωνία. Κύριε Αποστόλου, γιατί πρέπει να πούμε στον κόσμο να ακούσουμε τις απόψεις και του κόσμου. Έτσι, μια πρώτη αντιδράση από τον κόσμο αυθόρμητα και ελεύθερα να μιλήσουν. Ναι, κύριε Αποστόλου. Το χειρότερο απ' όλα είναι αυτό που έκανε ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, να προχωρήσει χωρίς να εξασφαλίσει την απαραίτητη ενότητα στο εσωτερικό μέτωπο. Γιατί η λέξη ενότητα που τη ρίχνουν έτσι εύκολα οι συγκυβερνώντες έχει και ουσία, δεν έχει μόνο θεωρία. Ήταν ο Νίκος Αναστασιάδης που το προεκλογικό του πρόγραμμα, που το εκατέβασα και το ετύπωσα το Σαββατοκυριακό, γιατί άκουγα κάποιες δηλώσεις από τους εκπροσώπους του Δημοκρατικού Συναγερμού ότι δεν έχει παρεκκλίνει ούτε και ένα γιώτα από το προεκλογικό του πρόγραμμα. Το κατέβασα στην πρώτη σελίδα. Λέει ότι το Συμβούλιο Αρχηγών θα αποτελείται από τους αρχηγούς των κοινοβουλευτικών κομμάτων και θα ενημερώνεται και θα λαμβάνει ενημέρωση στις αποφάσεις. Ο κύριος Λιλίκας, ο οποίος έχει καταλάβει 110.000 ψήφους στις προεδρικές εκλογές, που είναι μια τάση, μια ξεχωριστή, ας το πούμε έτσι, τοποθέτηση, ειδικά στο εθνικό θέμα. Δεν εκαλέστηκε ούτε και μία φορά στο Εθνικό Συμβούλιο. Δεν πήρε ούτε και μία φορά ενημέρωση για τις εξελίξεις του Κυπριακού. Δεν του ζητήθηκε ούτε και μία φορά η γνώμη του για το εθνικό μας θέμα. Πώς μπορεί ο κύριος Αναστασιάδης να προχωρεί σε τόσο μεγάλες συμφωνίες, οι οποίες παρεκκλίνουν από τις πάγιες θέσεις της δικής μας πλευράς. Δεν μετέχει το Εθνικό Συμβούλιο. Κύριε Λίλικα, είναι απόφαση του Εθνικού Συμβουλίου ότι δεν θα μετέχει τελικά. Είναι απόφαση του Προέδρου να μην συμμετέχει. Του Προέδρου, η οποία υιοθετήθηκε από την Δημόσια Απόφαση. Είναι απόφαση του Προέδρου. Οπότε αλλά ο ίδιος επειδή είπατε ότι ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας έχει αναιρέσει πολλά, όχι μόνο νέα γιώτα. Θέλω μια πρόταση να πω. Επειδή αναφέρθηκε, δεν θα το έκανα, αλλά επειδή αναφέρθηκε ο κ. Αποστόλου στις 110.000 σταυρούς που έχει πάρει ο κ. Λιλίκας. Σε 3 μήνες έχουμε ευρωεκλογές. Γνωρίζουμε ότι ο κ. Λιλίκας οικειοποιείται ο ίδιος αυτή τη στιγμή και τους ψήφους της ΕΔΕΚ και τους ψήφους. Ναι, αλλά μην κάνουμε τη συζήτηση. Θέλω να σας παρακαλώ, μην το κάνουμε τη συζήτηση για το θέμα. Δεν είναι ενότητα αυτή. 110.000 κόσμος ο οποίος ψήφισε κάτι διαφορετικό. Σημειώνεται την έλλειψη ενημέρωσης στο Κυπριακό του κ. Λιλίκα. Καμία ενημέρωση και καμιά πρόθεση για πραγματική ενότητα. Δεν θέλω να την κάνουμε συζήτηση για την απουσία του κ. Λιλίκα. Είναι το Κυπριακό τώρα σε εξέλιξη. Απλά λέω ότι και η σύσκεψη των αρχηγών έχει γίνει επανειλημμένα και πλήρης ενημέρωση και στο Εθνικό Συμβούλιο. Ναι. Λοιπόν, ίσως να έχουν γίνει περισσότερες συζητήσεις σε επίπεδο Εθνικού Συμβουλίου και πολιτικών αρχηγών από όσες έγιναν σε όλη την ιστορία. Κύριε Αποστόλου, ολοκληρώστε τις σκέψεις σας, γιατί θέλω να πάω στον κόσμο στα τηλέφωνα. Αυτό που θα έλεγα είναι ότι ο πρόεδρος της Δημοκρατίας προχωρά μόνος του. Έχει διαγράψει το Εθνικό Συμβούλιο, έχει διαγράψει την ενότητα, έχει διαγράψει τα πάντα. Το μόνο του στήριγμα είναι ο κύριος Μαλάς, ο ανθυποψήφιος στις προεδρικές εκλογές και το κόμμα. Το ΑΚΕΛ, το οποίο μας έφερε μέχρι στιγμής σε όλα αυτά τα δυσμενείς παραχωρήσεις στο εθνικό μας θέμα, και πρέπει επιτέλους ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, ο Νίκος Αναστασιάδης, να σταθεί ενώπιον του Κυπριακού λαού, ο οποίος τον εξέλεξε, και να του πει την αλήθεια. Ωραία. Όχι το προεκλογικό του πρόγραμμα το οποίο έθεσε ενώπιον του ήταν όλα ψέματα. Από το Α μέχρι το Ω, όχι μόνο τα Ι. Να πάρουμε 3-4 τηλέφωνα από κόσμο, έτσι αυθόρμητα, πάντα κόσμια και σύντομα. Ο κύριος Τάσος πρώτα. Επαναρχίζουν οι συνομιλίες στο ερώτημα. Μέσα σε αυτό το κλίμα, ποια είναι η άποψη του κόσμου, να την ακούσουμε. Κύριε Τάσο, καλό μεσημέρι. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Λοιπόν, εγώ έχει τόσο καιρό που παρακολουθώ ή τον Πεϊλίν παραδείγματος χάρη, δεν κατάλαβα. Τώρα το κατάλοιπο εξουσία. Λέτε πράγματα καμιά φορά στην τηλεόραση που απλώς ο κόσμος δεν το καταλάβει.
Τι σημαίνει κατάλοιπον εξουσία θα διαλέπετε, διότι άκουσα και έναν άλλο πρόγραμμα αλλού ότι ο μακαριστός ο Κυπριανού δέχτηκε το κατάλοιπον εξουσίας. Σας ευχαριστώ κύριε Τάσο. Θα το σχολιάσουν οι καλεσμένοι μας. Τι είναι το κατάλοιπον εξουσίας λοιπόν και τι σημαίνει αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Πάμε στον κύριο Γιώργο. Ναι, καλημέρα σας. Καλημέρα. Παρακαλώ, ένα λεπτό θέλω. Εγώ έχω μια άλλη άποψη. Εγώ είμαι υπέρ της διχοτόμησης για τον εξής και μόνο λόγο. Σήμερα τι θα υποφεληθούμε εμείς και τι υποφελούνται οι Τούρκοι. Οι Τούρκοι υποφελούνται ξεπάγωμα των κεφαλαίων για την είσοδό της στην Ευρώπη, στην εκμετάλλευση στα ενεργειακά και βάζουν και πόδι στις ελεύθερες περιοχές. Αύριο που θα πει στην Ευρωπαϊκή Ένωση και θα κατεβούν σαν Ευρωπαίοι πολίτες 1 εκατομμύριο Τούρκοι στην Κύπρο να μου πούνε αν θα γίνουμε μειοψηφία ή θα παραμείνουμε όπως έχουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ κύριε Γιώργο, πάμε και στον κύριο Νεόφυτο. Ναι κύριε Νεόφυτε. Ναι, γεια σας. Γεια σας κύριε Νεόφυτη. Ναι. Καλημέρα σας. Σας ακούμε κύριε Νεόφυτη στο ακουστικό και όχι στην τηλεόραση για να προχωρήσουμε γρήγορα. Ναι, ξεκινήστε. Απλώς θέλω να ρωτήσω τον κύριο Κυπριανού εκεί. Θέλω να ρωτήσω τον κύριο Κυπριανού εκεί αν ο κύριος Αναστασιάδης ήταν του ναι. Τώρα έχει αλλάξει. Νομίζω είναι χειρότερο πράγμα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ κύριε Νεόφυτε. Λοιπόν, να πάρουμε αυτά. Σχολιάστε. Ήταν πραγματικά μια πρώτη αυθόρμητη αντίδραση. Βεβαίως από τους ανθρώπους που βλέπουν τώρα την εκπομπή μας, κάποια σχόλια. Εγώ ξεχωρίζω το κατάλογο εξουσίας να το εξηγήσουμε, να το εξηγήσετε κύριοι, τη διχοτόμηση που είπε ο κύριος Γιώργος. Εντάξει, ο κύριος Νεόφυτος ήταν του νέου, το ξέρουμε, ήταν υπέρ του νέου δημοκρατία. Ο κύριος Αναστασιάδης, να το επαναλάβουμε. Ο κύριος Γιώργος, βάσει περιπτώσει, ναι, κύριε Κυπριανού, κατάλογο εξουσίας. Κατάλογο εξουσίας, κύριε Μιλωνά, είναι αυτό το οποίο δεν καθορίζεται επακριβώς μέσα στο κείμενο της τελικής συμφωνίας. Είναι δηλαδή αρμοδιότητες στα συνιστώντα κρατήδια, τα οποία δεν καθορίζονται ακριβώς πού πάνε με βάση το κεντρικό σύνταγμα. Σημασία έχει ότι η εξουσία, όλες οι εξουσίες θα εκπηγάζουν από το σύνταγμα, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και από εκεί και πέρα, οπωσδήποτε, σε μια μορφή, οι συνιστώντες πολιτείες σε κάποια θέματα θα έχουν τις δικές τους αρμοδιότητες. Όσον αφορά τη διχοτόμηση, γιατί ξέρετε, είναι ένα μεγάλο ερώτημα, αντίθεται καθημερινά στις συζητήσεις της κοινωνίας των πολιτών. Θεωρώ ότι εάν ο κύριος, δεν θυμάμαι το όνομα του, υποστηρίζει τη διχοτόμηση, τότε ουσιαστικά υποστηρίζει των στρατηγικών στόχων της Τουρκίας, που ήταν ουσιαστικά να δημιουργήσει σκληρών σύνορων μέσα στην Κύπρο, δηλαδή να μπορεί ουσιαστικά σε κάποιο στάδιο το τουρκικό κράτος μέσα από την διχοτόμηση να ενωθεί με την Τουρκία, δηλαδή να φέρουμε τα σύνορα της Τουρκίας μέσα στην Κύπρο, το οποίο είναι εκεί ακριβώς που όλες οι πολιτικές δυνάμεις συμφωνούν ότι αυτό δεν θα διασφάλιζε σε καμία περίπτωση την επιβίωση του ελληνισμού και των Ελλήνων στην των προγόνων τους. Λοιπόν, άρα η διχοτόμηση είναι εκτός συζήτησης. Είναι καταστροφή. Θα πρέπει να βρεθούν οι τρόποι ούτως ώστε η Κυπριακή Δημοκρατία, το κράτος που θα προκύψει, το ομόσπονδο, να είναι ισότιμο μέρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και θα είναι, εάν προκύψει λύση. Σας ευχαριστώ, κύριε Κυπριανού. Να είναι κράτος το οποίο να συμμετέχει στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, να μην έχει καμία επικυριαρχία, αν θέλετε, είτε η Τουρκία είτε οποιοδήποτε άλλος πάνω σε αυτόν το κράτος. Και οι νόμιμοι κάτοικοι του, όπως αυτοί θα καθοριστούν, επαναλαμβάνω, είναι εξάλλου ξεκάθαρο, να μπορούν να απολαύσουν, να χτίσουν και να δημιουργήσουν μέσα σε συνθήκες ασφάλειας και ευημερίας. Αυτός είναι ο στόχος. Δεν λέω ότι είμαστε εκεί. Ο δρόμος είναι πολύ μακρύς. Κύριε Κυπριανού, πρέπει να πάω στη Στάλο. Κύριε Αποστόλου, μια στιγμή θα έρθω σε εσάς. Στάλο Γρηγορίου είναι στο ΑΚΕΛ. Έχει δηλώσει ο Γενικός Γραμματέας του κόμματος, ο κύριος Άντρος Κυπριανού. Στάλο, λόγο σε εσένα και πάλι. Καλό μεσημέρι και πάλι, Παύλο. Ο Γενικός Γραμματέας του ΑΚΕΛ σημειώνει σήμερα πως ξεκινά μια πολύ δύσκολη πορεία σε ό,τι αφορά το Κυπριακό. Δεν θα πρέπει, τονίζει, να θεωρείται πως αυτόματα θα υπάρξει μια θετική κατάληξη σε αυτές τις συνομιλίες που ξεκινούν. Θα χρειαστεί κυρίως από τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας μια τεράστια προσπάθεια, είπε. Θα πρέπει ο ίδιος ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας να προσηλωθεί στις βασικές αρχές λύσης του Κυπριακού, να υπάρξει μια προσήλωση στο στόχο λύσης, αλλά και συλλογικότητα, σημείωσε. Ρόλο συμπλήρωση έχουν και τα πολιτικά κόμματα του τόπου και αυτό δεν σημαίνει, όπως διευκρίνησε, πως τα κόμματα θα διατυπώνουν διαφορετικές απόψεις με έντονο τρόπο. Και το λέμε εμείς, λέει, που έχουμε δεινοπαθήσει όλα αυτά τα χρόνια. Τονίζει παράλληλα ο Γενικός Γραμματέας του ΑΚΕΛ ότι θα πρέπει να υπάρχει ανταπόκριση και από την τουρκοκυπριακή πλευρά και από την Τουρκία, αλλά και την διεθνή κοινότητα, που θα πρέπει να ασκήσουν την επιρροή εκεί που
που χρειάζεται, όπως έχουν υποσχεθεί. Έχουμε στηρίξει την έναρξη αυτού του διαλόγου, συμπληρώνει ο κύριος Κυπριανού, γιατί θεωρούμε ότι είναι ο μόνος ο δρόμος. Δεν σημαίνει όμως, επαναλαμβάνει, ότι πάμε και προς λύση με αυτή τη διαδικασία. Ο κύριος Κυπριανού Παύλου ρωτήθηκε και για το ενδεχόμενο αποχώρηση του Δημοκρατικού Κόμματος από την συγκυβέρνηση. Μίλησε λίγο γενικότερα για τα κόμματα, λέγοντας πως χρειάζεται με σοβαρότητα και υπευθυνότητα να χειρίζονται τέτοιες αποφάσεις και τέτοιες καταστάσεις. Χωρίς να αυτοακυρωνόμαστε ως κόμματα, κατέληξε, θα πρέπει να διαχειριζόμαστε τα ζητήματα, δεν πρέπει να οικοδομούμε και όχι να καταστρέφουμε, κατέληξε. Στάλλω, αν κατάλαβα σωστά, μπορεί να κάνω λάθος, δεν ξέρω. Είναι μια παρένεση του κυρίου Κυπριανού έμμεσα να παραμείνει το δίκο στην κυβέρνηση. Δεν ξέρω αν δεν το κατάλαβα. Από αυτά που είπες, αυτό κατάλαβα. Καμιά φορά δεν καταλαβαίνω καλά. Αυτό είναι, καμιά φορά συχνά δεν καταλαβαίνω καλά, αλλά. Ναι. Αυτό φαίνεται ότι βγαίνει από τις δηλώσεις του κυρίου Κυπριανού, έτσι μιλώντας με μεσότροφο, Παύλο. Μάλιστα. Θα μπορέσει αντικείμενο αναλύσεων και αυτή η δήλωση. Νομίζω ότι είναι, αν σωστά κατάλαβα, δεν έχει ξανασυμβεί. Δηλαδή, ένα άλλο κόμμα να παρενεί, ένα άλλο να παραμείνει στην κυβέρνηση και μάλιστα ένα κόμμα της αντιπολίτευσης. Βεβαίως είναι το Κυπριακό. Παύλο, τόνισε ο κύριος Κυπριανού ότι είναι απόφαση του δίκου αυτή, ότι δεν θέλει να εμπλακεί στα. Μα και να μην το σημείωνε έτσι κι αλλιώς απόφαση του δίκου θα είναι. Ναι, έχεις δίκιο, Στάλλο. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Αποστόλο, συγγνώμη. Ναι. Και να πάμε σε μερικά ερωτήματα και δικά μου μετά. Να ξεκινήσω με το εξής, ότι η διχοτόμηση είναι απαράδεκτη και δεν εξυπηρετεί κανένα. Τελεία και παύλα. Έχουμε μια πατρίδα, έχουμε πρόσφυγες, έχουμε εγκλωβισμένους, έχουμε αγνοούμενους και πρέπει να τους υπερασπιστούμε. Αλλά έχουμε και ένα κράτος το οποίο είναι διεθνώς αναγνωρισμένο, είναι το μόνο μας αποκούμπι και θα πρέπει να εξασφαλίσουμε την συνέχεια του και όχι τη διάλυσή του. Και πιστεύετε ότι με αυτό το ανακοινωθέν και είναι ξεκάθαρο. Διαδικασίες διαλύεται η Κυπριακή Δημοκρατία? Είναι ξεκάθαρο γιατί, κύριε Μιλωνά, είναι ένα έγγραφο το οποίο είναι εκατοντάδων λέξεων και δεν αναφέρεται πουθενά η λέξη Κυπριακή Δημοκρατία. Δεν είναι τυχαίο. Και όταν λέει ο κ. Νταβούτογλου ότι οι πάγιες τουρκικές θέσεις εξυπηρετούνται μέσα από το ανακοινωθέν, μην μου πει κανένας ότι δεν ήταν πάγια τουρκική θέση η κατάλυση και η διάλυση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Αυτό όμως που θέλω να τονίσω, κύριε Μιλωνά, είναι κάποιες παραπλανητικές και ανήθικες προσπάθειες, θα έλεγα, από κάποιους κύκλους να πατήσουν επάνω στην κοινωνική εξαθλίωση των Κύπριων πολιτών και να πουλήσουν ψεύτικες ελπίδες για δήθεν οικονομική ανάκαμψη με μια κακή ομολογωμένου λύση που θα προκύψει να εκμεταλλευτούν την απελπισία του κόσμου. Να εκμεταλλευτούν την απελπισία του κόσμου. Κύριε Αποστόλη, είναι μεγάλο το θέμα αυτό. Θέλω να το ανοίξω με αφορμή και την. Δεκάδες συμπατριώτες μας πηγαίνουν, δεν είναι χιλιάδες, δεκάδες πηγαίνουν στην Επιτροπή Αποζημιώσεων απελπισμένοι από την οικονομική κρίση. Όμως ο Γιώργος Γεωργιάδης στο αεροδρόμιο που έχει προτεραιότητα, κάτι θέλει να μας πει, Γιώργο. Φαίνεται πως πλησιάζουμε στο τέλος, Παύλο. Είναι θέμα λεπτών να ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία. Ήδη γραπτές δηλώσεις όλων των εμπλεκομένων πάνε και έρχονται στα χέρια των ειδικών συμβούλων. Δεν έχουν φτάσει ακόμα στα δικά μας χέρια. Πληροφορίες μας λένε πως, όπως έχουμε πει και πριν, από πλευράς των ΗΠΑ θα αναγνώσει την δήλωσή της η κυρία Μπάντεχαιμ και όπως πληροφορούμαστε θα υπάρξει και δήλωση από πλευράς του κυρίου Μπαν Κι Μουν, την οποία θα εκδώσουν τα ΗΠΑ, αλλά και δήλωση από τον κύριο Αλεξάντερ Ντάουνερ. Μια γραπτή δήλωση η οποία θα εκδοθεί από τα Ηνωμένα Έθνη, όπως μας είπαν το απόγευμα. Όπως ανέφερα και πριν, είναι θέμα λεπτών να ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία. Ήδη όλοι εδώ είμαστε έτοιμοι από λεπτό σε λεπτό να είμαστε σε επιφυλακή. Γιώργο, να συνοψίσω λίγο. Δήλωση από την κυρία Μπάντεχαιμ, δήλωση από τον Γενικό Γραμματέα, ξεχωριστή. Ξεχωριστή και από τον κύριο Ντάουνερ μια τρίτη δήλωση. Τώρα τι θα λέει αυτή η δήλωση από τον κύριο Ντάουνερ? Θα μας αποχαιρετά ο κύριος Ντάουνερ και θα εύχεται καλό ταξίδι σε εμάς? Προφανώς, μάλλον αυτό θα είναι το περιεχόμενο αυτής της δήλωσης. Ναι. Και επιπλέον οι δύο δηλώσεις των δύο ηγετών. Ακριβώς. Δεν είμαστε ακόμα βέβαιοι για την δήλωση του κύριου. Κυκλοφορούν κάποια έγγραφα, Γιώργο, πίσω. Κυκλοφορούν έγγραφα ακριβώς. Από τους συναδέλφους δηλαδή που τα έχουν, Γιώργο, δεν ξέρω αν είναι κάτι καινούργιο. Να σε αποδεσμεύσω. Δώστε μου λίγο χρόνο και θα έχουμε κοντά μας τη δήλωση. Έλα, Γιώργο, ναι. Λοιπόν, κύριε Αποστόλου, λέγατε για το πολύ μεγάλο θέμα. Θα ξαναδιακόψω, συγχωρέστε με κύριε Κυπριανού, κύριε Αποστόλου, αν χρειαστεί. Καταρχήν είμαι από αυτούς που λένε ότι την πατρίδα μας δεν ξεπουλάμε για τίποτα. Και η οικονομική ανάπτυξη να φέρνει μια κακή λύση. Εγώ δεν θα το αποδεχόμουν προσωπικά. Ναι, αλλά πρέπει να ενημερώσουμε τον κόσμο ότι με αυτή τη λύση η κατάσταση και στην οικονομία να μην περιμένει ότι θα είναι καλύτερη. Έχω εδώ ένα δημοσίευμα της Κύπρης, το οποίο είναι μεταφρασμένο στα ελληνικά, που λέει ότι είναι υπέρογκο το χρέος του ψευδοκράτους.
Ξέρουμε ότι το ψευδοκράτος αυτή τη στιγμή χρωστάει περισσότερα από την Κυπριακή Δημοκρατία. Τι θα γίνει αύριο αν λυθεί το Κυπριακό με αυτούς τους όρους? Ποιος θα φορτωθεί το χρέος? Με το φυσικό αέριο. Πολλοί λέμε και παραδεχόμαστε και το είπε ο κ. Κυπριανού ότι είναι το αποκούμπι μας. Αυτή τη στιγμή μιλούμε για σχεδόν 1 τρισεκατομμύριο αναμενόμενα έσοδα από φυσικό αέριο και πετρέλαιο, τα οποία ανήκουν αυτή τη στιγμή στην Κυπριακή Δημοκρατία. Με την κατάλυση της Κυπριακής Δημοκρατίας, την δημιουργία αυτού του μορφώματος που το ονομάζει το κοινό ανακοινωθέν νέο ομόσπονδο Κυπριακό κράτος, το φυσικό αέριο πού θα ανήκει? Ωραία. Κύριε Κυπριανού, θα δημιουργηθεί ένα κράτος, κύριε Μιλωνά, το οποίο θα μας απομακρύνει από τις επενδύσεις πολύ χειρότερα από ό,τι είμαστε απομακρυνμένοι σήμερα. Δεν θα υπάρχει ασφάλεια. Δεν θα υπάρχει ασφάλεια. Κανένας δεν εγγυάται την ασφάλεια. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, και αυτό πρέπει ο κύριος Κυπριανού να προσέξει όταν αναφέρεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι απούσα. Μάλιστα. Είναι ένα αμερικανοβρετανικό έμπνευση κοινών ανακοινωθέν και η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι απούσα. Μάλιστα. Εντάξει, βλέπω εκεί όντως ότι κάποιος. Κύριε Κυπριανού, απλώς θα σας δώσω λόγο βεβαίως αλίμονο. Βλέπω να δίνονται κείμενα. Θα σας δώσω το λόγο γιατί πρέπει να πάμε στο Γιώργο τον Κυριάδη. Είμαι σίγουρος ότι κάποιες δηλώσεις δίνονται. Να του δώσουμε και τον χρόνο για το ρεπορτάζ. Ναι, κύριε Κυπριανού. Έχει πάρει δρόμο ο κύριος Αποστόλου. Επαναλαμβάνω, δεν θα σχολιάσω, όλες οι απόψεις είναι σεβαστές. Οι πολίτες και η κοινωνία των πολιτών μας κρίνει από τις τοποθετήσεις μας. Εγώ θα πω το εξής. Υπάρχει σεβασμός σε όλες τις απόψεις. Δεν είναι. Επαναλαμβάνω, συγχύζει την καταληκτική, αν θα φτάσουμε εκεί, συμφωνία η οποία θα τεθεί ενώπιον του λαού σε δημοψήφισμα, ο κύριος Αποστόλου, με το κοινό να ανακοινωθεί με την κοινή διακήρυξη για επανέναρξη των συνομιλιών. Όμως θέλω να πω κάτι σε σχέση με την οικονομική ανάκαμψη κλπ. Ουδέποτε, μα ουδέποτε, ούτε η κυβέρνηση, ούτε ο Δημοκρατικός Συναγερμός έχει. Κύριε Κυπριανού, ζητώ συγγνώμη. Εάν ο Γιώργος που μας ακούει είναι έτοιμος, αλλιώς Γιώργο, είσαι έτοιμος, ωραία. Κύριε Κυπριανού, συγγνώμη. Θα μιλήσουμε για την οικονομική ανάκαμψη. Γιώργο, έλα. Λοιπόν, έχουμε ουσιαστικά την κοινή διακήρυξη, η οποία θα αναγνωστεί σε πολύ λίγα λεπτά εδώ στον χώρο του παλαιού αεροδρομίου Λευκωσίας. Είναι κάποια σημεία, Παύλο, ξεκινά βεβαίως ότι οι δύο ηγέτες είχαν σήμερα την πρώτη τους συνάντηση και συμφώνησαν στα ακόλουθα. Πρώτον, ότι το status quo είναι απαράδεκτο και ότι η παράτασή του θα έχει αρνητικές συνέπειες για τους Ελληνοκύπριους και Τουρκοκύπριους. Οι ηγέτες διαβεβαίωσαν ότι η λύση θα έχει θετική επίδραση σε ολόκληρη την περιοχή, πρωτίστως όμως θα είναι υποφελής για τους Τουρκοκύπριους και τους Ελληνοκυπρίους, με σεβασμό στις δημοκρατικές αρχές, τα ανθρώπινα δικαιώματα και τις θεμελιώδεις ελευθερίες, διασφαλίζοντας το κοινό τους μέλλον σε μια ενωμένη Κύπρο εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεύτερο σημείο, οι ηγέτες εξέφρασαν την αποφασιστικότητά τους να επαναρχίσουν δομημένες διαπραγματεύσεις κατά τρόπο που να εστιάζουν στην επίτευξη αποτελεσμάτων. Όλα τα άλλα τα θεμελιώδη θέματα θα είναι στο τραπέζι και θα συζητηθούν αλληλένδετα. Αυτό αναφέρει η κοινή διακήρυξη. Οι ηγέτες θα επιδιώξουν να φτάσουν σε λύση το συντομότερο δυνατό και ακολούθως να πραγματοποιήσουν χωριστά και ταυτόχρονα δημοψηφίσματα. Τρίτο σημείο, η λύση θα βασίζεται σε μια δικοινοτική διζωνική ομοσπονδία με πολιτική ισότητα, όπως καθορίζεται στα σχετικά ψηφίσματα του Συμβουλίου Ασφαλείας και τις συμφωνίες υψηλού επίπεδου. Η Ενωμένη Κύπρος ως μέλος των Ηνωμένων Εθνών και της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα έχει μία και μόνη διεθνή νομική προσωπικότητα και μία και μόνη κυριαρχία. Αυτό ήταν και το ζητούμενο, η οποία καθορίζεται ως η κυριαρχία που απολαμβάνουν όλα τα κράτη-μέλη των Ηνωμένων Εθνών δυνάμει του καταστατικού χάρτη του ΟΗΕ και η οποία εκπηγάζει εξίσου από Ελληνοκύπριους και Τουρκοκύπριους. Είναι αναφορά. Θα υπάρχει μια και μόνη ενιαία κυπριακή ηθαγένεια που θα ρυθμίζεται από την Ομοσπονδιακή Νομοθεσία. Όλοι οι πολίτες της ΗΠΑ θα είναι επίσης πολίτες είτε της Ελληνοκυπριακής συνιστώσας πολιτείας είτε της Τουρκοκυπριακής συνιστώσας πολιτείας. Αυτή η ιδιότητα θα είναι εσωτερική και θα συμπληρώνει και δεν θα αποκαθιστά καθ' τρόπο την ηθαγένεια της Ενωμένης Κύπρου. Οι εξουσίες της Ομοσπονδιακής Κυβέρνησης, καθώς και θέματα τα οποία είναι καθαρώς συναφή με τις καθορισμένες αρμοδιότητές της, θα αναδυθούν από το Σύνταγμα. Το Ομοσπονδιακό Σύνταγμα θα προνοεί επίσης ότι το κατάλοιπο εξουσίας θα ασκείται από τις συνιστώσες πολιτείες. Οι συνιστώσες πολιτείες θα ασκούν πλήρως και αμετακλείτως όλες τις εξουσίες τους, χωρίς παρέμβαση από την Ομοσπονδιακή Κυβέρνηση. Οι ομοσπονδιακοί νόμοι δεν θα παρεμβαίνουν στις νομοθεσίες των συνιστωσών πολιτιών, στο πεδίο αρμοδιοτήτων των συνιστωσών πολιτιών. Και οι νομοθεσίες των συνιστωσών πολιτιών δεν θα παρεμβαίνουν στους ομοσπονδιακούς νόμους εντός των αρμοδιοτήτων της Ομοσπονδιακής Κυβέρνησης. Οποιαδήποτε διαφορά σε σχέση με τα πιο πάνω θα εκδικάζεται τελεσίδικα από το Ομοσπονδιακό Ανώτατο Δικαστήριο και δεν θα δύναται οποιαδήποτε από τις πλευρές να διεκδικεί εξουσία ή δικαιοδοσία επί της άλλης. Υπάρχουν ακόμα κάποια σημεία στα σύντομα να. Ναι, Γιώργο, όλος ο χρόνος δικός σου, ναι.
Τέταρτο σημείο, η Ενωμένη Κυπριακή Ομοσπονδία θα προκύψει από τη λύση μετά την έγκρισή της σε χωριστά ταυτόχρονα δημοψηφίσματα. Το Ομοσπονδιακό Σύνταγμα θεωρίζει ότι η Ενωμένη Κυπριακή Ομοσπονδία θα αποτελείται από δύο συνιστώσεις πολιτείες ισότιμου καθεστώτος. Η διζωνική δικοινοτική φύση της Ομοσπονδίας και οι αρχές πάνω στις οποίες εδράζεται η Ευρωπαϊκή Ένωση θα διασφαλίζονται και θα γίνονται σεβαστές σε ολόκληρο το νησί. Το Ομοσπονδιακό Σύνταγμα θα αποτελεί τον υπέρτατο νόμο αυτής της χώρας και θα δεσμεύει όλες τις ομοσπονδιακές αρχές και τις συνιστώσεις πολιτείες. Ένωση εν όλο ή εν μέρη με οποιαδήποτε άλλη χώρα ή οποιαδήποτε μορφή διχοτόμησης ή απόσχηση ή οποιαδήποτε άλλη μονομερής αλλαγή στην κατάσταση πραγμάτων θα απαγορεύεται. Οι διαπραγματεύσεις βασίζονται στην αρχή πως τίποτε δεν έχει συμφωνηθεί μέχρι να συμφωνηθούν όλα. Οι διορισμένοι αντιπρόσωποι είναι πλήρως εξουσιοδοτημένοι να συζητούν οποιοδήποτε θέμα ανα πάσα στιγμή και θα πρέπει να απολαμβάνουν παράλληλη πρόσβαση σε όλους τους εμπλεκόμενους φορείς και τα ενδιαφερόμενα μέρη στη διαδικασία όταν κρίνεται αναγκαίο. Οι ηγέτες των δύο κοινοτήτων θα συναντώνται όσο συχνά κρίνεται αναγκαίο, διατηρούν την τελική εξουσία λήψης αποφάσεων. Μόνο μια συμφωνία στην οποία θα καταλήξουν ελεύθερα οι ηγέτες μπορεί να τεθεί σε χωριστά ταυτόχρονα δημοψηφίσματα. Οποιαδήποτε μορφής επιδιαιτησία αποκλείεται. Και τελευταίο σημείο αυτής της κοινής διακήρυξης, που είναι ουσιαστικά το πλαίσιο, οι πλευρές θα επιδιώξουν να δημιουργήσουν θετικό κλίμα για να εξασφαλίσουν την επιτυχία των συνομιλιών. Δεσμεύονται να αποφεύγουν παιχνίδια επίρρηψης ευθυνών ή οποιαδήποτε δημόσια αρνητικά σχόλια σχετικά με τις διαπραγματεύσεις. Δεσμεύονται επίσης στις προσπάθειες εφαρμογής μέτρων οικοδόμησης εμπιστοσύνης, τα οποία θα δώσουν μια δυναμική όθηση στην προοπτική για μια ενωμένη Κύπρο. Αυτό, Παύλο, είναι η κοινή διακήρυξη, η οποία θα αναγνωστεί σε λίγο και είναι ουσιαστικά το πλαίσιο στο οποίο θα κινηθούν οι συνομιλίες των δύο πλευρών. Σφράγισαν οι δύο ηγέτες ουσιαστικά το κοινό ανακοινωθέν, Γιώργο. Ουσιαστικά με αυτό πρόκειται. Εκδόθηκε η κοινή δήλωση μαζί, σφραγίζουν το κοινό ανακοινωθέν, το οποίο είχαμε συζητήσει κατά καιρούς. Αυτή λοιπόν είναι η δήλωση που θα διαβάσει η κυρία Πάτενχάιμ. Αυτό τουλάχιστον μας έχουν ενημερώσει εδώ. Υπάρχει ακόμα κάποιες διευθετήσεις γύρω από αυτό το θέμα. Προφανώς θα διαβάσει αυτό η κυρία Πάτενχάιμ και ακολούθως θα υπάρξει και μια δήλωση από πλευράς των Ηνωμένων Εθνών. Όλα αυτά θα γίνουν σε πολύ λίγο. Βλέπετε ότι έχουμε ήδη στα χέρια μας κάποιες δηλώσεις. Θα τις μεταδώσουμε αμέσως. Ωραία, Γιώργο. Σου δίνουμε το χρόνο σου. Ναι, κύριε Πρεανού, σας έκοψα για την οικονομική ανάκαμψη. Πάντως, απλώς να πούμε ότι ουσιαστικά έχουμε αυτό που τις τελευταίες μέρες είδε το φως της δημοσιότητας, να το σφραγίζει αυτή η συνάντηση των δύο ηγετών ως κοινό ανακοινωθέν. Τώρα, όσον αφορά την οικονομική ανάκαμψη, γιατί κάποιοι λανθασμένα προσπαθούν να συνδέσουν τα δύο, βεβαιότατα, αν και εφόσον και όταν προκύψει η επίλυση του κυπριακού προβλήματος, αυτό θα είναι πάρα πολύ θετικό για την οικονομία. Αλλά θέλω να τονίσω ότι αυτοί οι δύο δρόμοι, δηλαδή η διαπραγμάτευση, η επίλυση του κυπριακού προβλήματος και η οικονομία, είναι δρόμοι παράλληλοι, αλλά σε καμία περίπτωση δεν τέμνονται. Εκ των πραγμάτων, δεν θα έχουμε τη σύγκρουση συμφερόντων μεταξύ των οικονομικών πτυχών της λύσεως. Είναι δύο δρόμοι παράλληλοι. Δεν τέμνονται. Μάλιστα. Δηλώνω κατηγορηματικά ότι δεν πρόκειται ποτέ η δική μας πλευρά να αποδεχτεί οτιδήποτε το οποίο να είναι εις βάρος της ελληνοκυπριακής πλευράς, γιατί αυτό θα έχει οικονομικές παραμέτρους. Λοιπόν, όσον αφορά την Ευρώπη που ανέφερε ο κ. Αποστόλου ότι δεν συμμετέχει κλπ. Φαίνεται δεν ακούει ούτε τις δηλώσεις του κ. Μπαρόζο, ούτε τις δηλώσεις του κ. Στέφαν Φούλε, οι οποίοι πολύ σύντομα θα είναι και οι δύο στην Κύπρο. Η Ευρωπαϊκή Ένωση θα έχει ενεργό ρόλο σε αυτές τις διαπραγματεύσεις, όπως και που ήταν δέσμευση, αν θέλετε, του Νίκου του Αναστασιάδη, ότι θα πρέπει να εμπλακεί πιο ενεργά η Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και η Τουρκία πλέον, με βάση τις επισκέψεις των διαπραγματευτών σε Ελλάδα και Τουρκία, δεν θα μπορεί να εκφεύγει του τι κατατίθεται στην τράπεζα των διαπραγματεύσεων. Να θυμίσω, παρόλο που ίσως να μην είναι η ώρα, αλλά θα το πω, ότι όταν συζητούσε ο Δημήτρης Χριστόφιας με τον Μεχμέτ Αλή Ταλάτ σε εκείνον το καλό κλίμα, ήρθε ο Τούρκος πρωθυπουργός στα κατεχόμενα σε εισαγωγικά επέτειων της εισβολής κλπ. Και τι είπε? Είπε ότι η Μεσόγειος είναι τουρκική θάλασσα. Και είχαμε παρόμοιες δηλώσεις και άλλες, για να μην τα υπενθυμίζω. Άρα, αυτή τη στιγμή, εάν όντως τα κέντρα αποφάσεων έχουν αποφασίσει ότι θα ασκήσουν τις πιέσεις εκεί που πρέπει για να βρεθούμε ενώπιον μιας σωστής καταληκτικής πρότασης. Εκτός να αποφάσισαν να κάνουν τουρκική τη λίμνη τη Μεσόγειο, κύριε Κυπριανού. Νομίζω ακριβώς, κύριε Μιλωνά, ότι σήμερα τα συμφέροντα δεν είναι όπως ίσως τα γνωρίζαμε στο παρελθόν. Επαναλαμβάνω. Μακάρι. Θέλω να τονίσω τη στάση του Ισραήλ, θέλω να τονίσω τη στάση των Ηνωμένων Πολιτειών και της Αγγλίας την τελευταία. Να αντιλαμβάνεστε ότι οι εξελίξεις τρέχουν
Υπάρχουν κάποιοι άξονες νέοι συμμαχιών, υπάρχει μια συγκεκριμένη συμπεριφορά στην Τουρκία, την οποία έχουμε ζήσει τον τελευταίο καιρό, δηλαδή μια στροφή προς τον φανταμενταλισμό. Έχουν ξεφύγει ολιγοντοί από το θέμα του κεμαλικού κράτους και έχουν και τις εκλογές και του δυτικού μοντέλου. Άρα επαναλαμβάνω και αυτό που θα πω είναι ίσως το πλέον σημαντικό. Ο Νίκος Αναστασιάδης είναι ένας γνώστης του κυπριακού προβλήματος σε βάθος. Έχει τεράστιες εμπειρίες. Έχει όλον τον πατριωτισμό που χρειάζεται για να δει το μέλλον αυτού του τόπου και να διασφαλίσει, αν θέλετε, την προοπτική, αλλά σε καμία περίπτωση δεν είναι διατεθειμένος να συμφωνήσει σε οτιδήποτε που δεν θα είναι προς το συμφέρον του Κυπριακού ελληνισμού. Άρα να δώσουμε τον χρόνο στον νεοεκλεγέντα πρόεδρο της Κυπριακής Δημοκρατίας, όλοι μαζί ενωμένοι, με χαμηλούς τόνους, και οπωσδήποτε η κρίση θα είναι εκεί για όλους με βάση την εξέλιξη των διαπραγματεύσεων. Ο κύριος Κυπριανού αποφάσισε να αφήσει ασχολία στα σημαντικά και να σχολιάσει κάτι που μάλλον δεν έχετε πει τίποτε σημαντικό από αυτά που έχω πει. Αυτό που έχω πει είναι ότι το κοινό ανακοινωθέν είναι αμερικανοβρετανικής έμπνευσης. Αυτό είπα. Δεν στάληκε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι αμερικανοβρετανικής έμπνευσης. Είναι δεδομένο. Πρέπει επιτέλους να μπούμε στην ουσία. Ο πρόεδρος της Δημοκρατίας αποφάσισε να ξεκινήσει αυτή την πορεία μόνος του, μαζί με τα δεκανίκια του ΑΚΕΛ. Ξεκίνησε αυτή η διαδικασία. Πρέπει επιτέλους να μπούμε στην ουσία. Ο ξύλινος πολιτικός λόγος και οι ωραίες λέξεις για να καλύπτουμε τον τηλεοπτικό μας χρόνο πλέον δεν εξυπηρετούν σε κανένα. Πρέπει επιτέλους να απευθυνθούμε στους πολίτες με επιχειρήματα. Ελπίζω να μην αναφέρεστε σε μένα, κύριε Αποστόλη. Και επειδή αναφέρομαι σε εσάς, κύριε Κυπριανού. Ξύνω λόγο μόνο από εσάς ακούσαμε που νομίσατε ότι είμαστε ενώπιον δημοψηφισμάτων αύριο. Σας παρακαλώ. Νομίσατε ότι αύριο θα πάμε να ψηφίσουμε για λύση του κυπριακού προβλήματος. Εδώ ξεκινά μια προσπάθεια από τη στήριξη ολόκληρου του κυπριακού λαού ή της συντριπτικής πλειοψηφίας, και θα το δείτε. Το ΑΚΕΛ και ο Δημοκρατικός Σέρμος είναι ολόκληρο το Κυπριακό. Περιμένετε να δείτε, κύριε. Όχι, ρωτώ, κύριε Κυπριανού, αν το ΑΚΕΛ και το ΔΙΣΥ είναι ολόκληρο το Κυπριακό λαό. Συνεχίστε, επαναλαμβάνω, να μην παρασυρθώ. Δεν θέλω να απαντώ στον τρόπο με τον οποίο. Και αφού ο κύριος Κυπριανού δεν θέλει να σχολιάσει την ουσία του κοινού ανακοινωθέντος, ας μας πει επιτέλους τις θέσεις του ιδίου και του κόμματος του, αφού να μπούμε στην ουσία, κάποιων πραγμάτων το οποίο έθιξε. Όσον αφορά τον επικισμό, την εκπεριτροπής προεδρία, των 4 ελευθεριών. Τα φτάνει στη λύση τελική μορφή, τα βλέπετε στο κύριε Κυπριανού, όταν εμείς λέμε, είναι δική μας ερμηνεία και δεν σχολιάζεται, ότι τα άλυτα, ότι η αναφορά, κύριε Κυπριανού, η αναφορά σε άλυτα προβλήματα σημαίνει ότι κάποια προβλήματα είναι λυμμένα. Και σας ρωτώ να μας πείτε τη θέση σας για κάποια θέματα τα οποία μπορεί εσείς να θεωρείτε λυμμένα, μπορεί να μην τα θεωρείτε λυμμένα. Αύριο τι θα συζητηθεί, ποιες είναι οι θέσεις του κ. Αναστασιάδη για τον επικισμό, για την εκπεριτροπής προεδρία, για τις 4 ελευθερίες που θα δουν στους Τούρκους πολίτες, για τη διάλυση της Κυπριακής Δημοκρατίας, για την ΑΟΣ. Πού θα ανήκει η ΑΟΣ, για το φυσικό αέριο, πού θα ανήκει το φυσικό αέριο. Αν η Τουρκία, κύριε Μιλωνά, έρθει και αθετήσει τη συμφωνία, τι γίνεται την επόμενη μέρα, τι μένει στους Ελληνοκύπρους, τι μένει στον Κυπριακό ελληνισμό. Ωραία. Αυτά πρέπει να συζητηθούν. Ποιες είναι οι κλίδες ασφαλείας από τη στιγμή που μπήκαμε σε αυτή τη διαδικασία. Να μπούμε στην ουσία. Σας ευχαριστώ, κύριε Αποστόλου. Κύριε Κυπριανού, ολοκληρώστε πραγματικά μη δύο, γιατί αν αυτό είναι το επίπεδο του πολιτικού λόγου με τον οποίο θα προχωρήσουμε στην προσπάθεια να επιλύσει του κυπριακού προβλήματος, τότε δεν έχουμε καμία υπόθεση. Εντάξει, κύριε Κυπριανού, είναι οι απόψεις της Συμμαχίας των Πολιτών που εκφράζει ο πρόσωπός της. Εντάξει, επαναλαμβάνω, το σέβομαι αυτό το οποίο λέτε και μένω μέχρι εδώ. Όλα αυτά τα οποία απασχολούν τον κύριο Αποστόλου και με βέβαιος όλους εμάς. Εκπεριτροπής προεδρία, κύριε Κυπριανού. Περιμένετε, κύριε. Πέστε μας τη θέση σας για την εκπεριτροπής προεδρία. Απλά πράγματα. Θέλετε να μιλάτε μόνος? Όχι, να μας πείτε τη θέση σας. Μιλάτε μισή ώρα και δεν μας είπατε τίποτα. Κύριε Κυπριανού, παρακαλώ. Λοιπόν, μόλις έχει λεχθεί ότι οι διαπραγμάτευσεις, που ήταν και μια πάγια θέση του Νίκου του Αναστασιάδη, θα είναι διαγώνια. Θα είναι και επί των 6 μεγάλων κεφαλαίων. Και όλα αυτά και πολλά άλλα τα οποία θα συζητηθούν στην προσπάθεια εξέβρεσης καταληκτικής πρότασης, η οποία θα τεθεί ενώπιον των λαών, όλα αυτά τα οποία αναφέρει εν είδη ότι είμαστε ενώπιον λύσης ο κύριος Αποστόλου, όλα αυτά ακριβώς είναι η ίδια η διαπραγμάτευση. Και η θέση τη δική σας να μας πείτε για την εκπεριτροπής προεδρία. Είναι εκεί που θα δώσει ακριβώς τη μάχη η ελληνοκυπριακή πλευρά για να κερδίσει στην τράπεζα των διαπραγματεύσεων όσο το δυνατόν περισσότερα. Επαναλαμβάνω, χρειάζεται αυτή τη στιγμή μετριοπάθεια. Χρειάζεται
ενότητα, χρειάζεται να στηρίξει η ολόκληρη πολιτική ηγεσία και ο λαός των νεοεκλεγέντων πρόεδρων στην προσπάθεια αυτή για επίλυση του Κυπριακού προβλήματος. Διαφωνούν κάποιες πολιτικές δυνάμεις, δηλαδή το ΔΥΚΟ, η ΕΔΕΚ, η Συμμαχία των Πολιτών, οι οικολόγοι, το Ευρωκό, τουλάχιστον δημόσια αυτό δηλώνουν όλοι. Ήθελα να σας ρωτήσω αν όταν λέτε να στηρίξουν τον πρόεδρο αφού διαφωνούν μαζί του και ανησυχούν, πώς να τον στηρίξουν. Δηλαδή αυτή η καραμέλα της ενότητας δεν αναφέρομαι σε εσάς, όλες οι πολιτικές δυνάμεις, έτσι για όνομα του Θεού, ούτε στο ΣΕΜΟ, ούτε σε εσάς προσωπικά. Αυτή είναι μια ψευδέστηση. Δηλαδή σε ένα πολιτικό σχήμα, μια δημοκρατία, θα ακουστούν διαφορετικές και αντίθετες απόψεις. Είναι κλασικό. Ξέρετε, κύριε... Η ενότητα πώς την προσδιορίζετε. Ξέρετε, κύριε Μίλωνα, ως πολιτικές δυνάμεις πώς την προσδιορίζετε. Ακριβώς ένα από τα μεγάλα προβλήματα. Δεν θα έπρεπε να μπούμε σε αυτήν τη συζήτηση, αλλά αφού με προκαλείτε θα πω. Είναι τελευταία ερώτηση μας και στους δύο. Λοιπόν, και να ολοκληρώσουμε. ένα από τα μεγάλα προβλήματα που είχε ο Κυπριακός Ελληνισμός, ένα από τα μεγάλα προβλήματα σε αυτήν τη διαδικασία των 40 χρόνων διαπραγματεύσεων, είναι ακριβώς ότι δεν είχε ποτέ μία εθνική στρατηγική γραμμή. Κάτι το οποίο συνέβαινε στον αντίπαλο που ήταν ο Τούρκος, έτσι. Είχαν μια κοινή γραμμή και δεν βρήκαμε ποτέ τον ελάχιστον κοινών παρονομαστή. Αυτό είναι σωστό. Η Ελλάδα, τον ελάχιστον κοινό παρονομαστή δεν το βρήκαμε ποτέ. Αυτή είναι αλήθεια. Η Ελλάδα και η Κύπρος υποστήριζαν και ήταν θεωρητικά οι πιο στεναροί υποστηριχτές της ευρωπαϊκής ενταξιακής πορείας της Τουρκίας. Για με απλούστατο λόγο. Διότι είπαμε ότι στην περιοχή αυτή θέλουμε η Τουρκία να μετατραπεί σε έναν ευρωπαϊκό κράτος, έναν κράτος ειρηνικό, να ξεφύγει από τις παλιές της αντιλήψεις περί Οθωμανικής Αυτοκρατορίας κλπ. Και αν γίνει αυτό, δηλαδή αν η Τουρκία εξυγχρονιστεί, εξευρωπαϊστεί μέσα από την ευρωπαϊκή ενταξιακή της πορεία και είναι έτοιμη να λειτουργήσει ως μέσα στα πλαίσια του ευρωπαϊκού δικαίου, τότε αυτό θα είναι προς το συμφέρον και της Ελλάδας και της Κύπρου, διότι γεωγραφικά είμαστε γείτονες αυτών. Δεν μπορούμε να μου πείτε με την ενότητα. Θέλω να πω ότι αν αυτή ήταν η πάγια στρατηγική θέση, και πολλοί δεν αντελήφθησαν γιατί η γραμμή της ελληνικής διπλωματίας ήταν ακριβώς αυτή. Διαφωνούσαν, μα γιατί να. Λοιπόν, ήταν το εργαλείο με το οποίο θα πιέζαμε ουσιαστικά την Τουρκία για να μετά από την τουρκική εισβολή και κατοχή. Το δοκιμάσαμε, κύριε Πρανό, και δεν πέτυχε. Αυτή τη στιγμή ξεκινά μια νέα προσπάθεια. Επαναλαμβάνω. Μιλάτε για τώρα, εγώ νομίζω για παρελθόν μου μιλήσατε, ναι. Μιλώ για διαχρονικά. Διότι και τότε ακριβώς τις ίδιες αντιδράσεις είχαμε. Λοιπόν, εύχομαι και ελπίζω ότι τα γεωπολιτικά δεδομένα έχουν αλλάξει και έχουν αλλάξει. Εύχομαι και ελπίζω ότι οι παρεμβάσεις των μεγάλων κέντρων αποφάσεων, αφού μιλούμε για διαπλεκόμενα συμφέροντα, θα είναι εκεί και θα είναι προς τη σωστή κατεύθυνση. Η διαπραγμάτευση τώρα ξεκινά. Διασφαλίζεται στο κείμενο της κοινής διακήρυξης, διασφαλίζονται όλες οι ανησυχίες του κυπριακού ελληνισμού. Διασφαλίζονται τα τρία singles. Μία κυριαρχία, μία ηθαγένεια, μία διεθνής προσωπικότητα. Απαγορεύεται η απόσχηση που ήταν κόκκινη γραμμή για τη δική μας πλευρά. Διασφαλίζεται ότι το κράτος θα είναι ενιαίο και θα είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Αυτά είναι οι κεντρικές γραμμές. Όλες οι λεπτομέρειες και όλα τα επιμέρους θα είναι αντικείμενο των διαπραγματεύσεων. Άρα να μην προτρέχουμε. Για το θέμα ενότητας, 30 δευτερόλεπτα σας παρακαλώ για να το ολοκληρώσουμε. Δυστυχώς αποδεικνύεται και με τα λεγόμενα του κ. Κυπριανού ότι τα θέματα τα οποία προανάφερα είναι λιμένα, δεν είναι άνετα. Αν ήταν άνετα, θα τους επέτρεπαν τουλάχιστον να συζητήσουν στα πάνελ. Καμία αναφορά. Όσον αφορά την ενότητα, δεν υπάρχουν κόμματα. Υπάρχει πατρίδα. Αυτό πρέπει να αντιληφθεί ο Κυπριακός Ελληνισμός αυτή τη στιγμή. Υπάρχει πατρίδα. Υπάρχει κράτος το οποίο θυσιάστηκαν άνθρωποι για να το έχουμε έστω και κουτσουρεμένο και οφείλουμε και πρέπει να το υπερασπιστούμε. Αυτό μόνο εσείς το αντιλαμβάνεστε. Οφείλουμε και πρέπει να το υπερασπιστούμε. Εμάς οι πατεράδες μας που ήταν μέλη της ΕΟΚΑ, δεν σας είπαμε. Δεν το αντιλαμβάνετε. Δεν ήταν προς εσάς αυτό το πράγμα, κύριε Κυπριανού. Ήταν προς τον Κυπριακό Ελληνισμό που δεν πρέπει να παρασύρεται από τα χαϊδέματα στα αυτιά του αυτών που τον κάλεσαν το 2004 να καταλύσουν το κράτος τους και να δημιουργήσουν ένα μόρφωμα που ευτυχώς τότε στάθηκε ανάχωμα και είμαι σίγουρος ότι θα ξανασταθεί ανάχωμα στο σχέδιο. Σας ευχαριστώ πολύ κύριε Κυπριανού, κύριε Αποστόλου, να είστε καλά. Μια κουβέντα, οι απόψεις ακούστηκαν, οι συνομιλίες έχουν ξεκινήσει, κυρίες και κύριοι. Λοιπόν, θα πάμε στο Γιώργο τον Γεωργιάδη ξανά να δούμε τι γίνεται στο αεροδρόμιο. Από στιγμή σε στιγμή αναμέναμε την ολοκλήρωση των διαδικασιών εκεί. Μας ανέγνωσε ο Γιώργος, ο συνάδελφος, τον κοινό ανακοινωθέν, το οποίο προσυπογράφει.